Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα. Η τελευταία μεγάλη ετήσια κοινοβουλευτική δοκιμασία για την κυβέρνηση, όπως παραδοσιακά είναι η ψήφιση του προϋπολογισμού, ολοκληρώθηκε επιτυχώς το προηγούμενο Σάββατο. Η χώρα βέβαια βρίσκεται σε προεκλογική περίοδο, ανεπισήμως, αλλά δεν φαίνεται να έχει μεγάλη σημασία, κάτι που σημαίνει ότι και οι γιορτές φέτος θα έχουν εκλογικό άρωμα. Η πορεία προς την κάλπη προδιαγράφεται γεμάτη εντάσεις και οξύτητα. Δύσκολο να επηρεάσει τα κομματικά επιτελεία το πνεύμα των ημερών. Το πεδίο των μαχών, η θεματολογία δηλαδή, είναι τέτοιο που εύκολα βγαίνει το συμπέρασμα πως οδηγούμαστε σε μία από τις σκληρότερες εκλογικές αναμετρήσεις. Τώρα το πότε θα στηθούν οι κάλπες θα το μάθουμε όταν το μάθει και ο Πρωθυπουργός, κάτι που θα συμβεί, όπως δήλωσε και ο ίδιος, κατά την εορταστική περίοδο στον καθαρό αέρα του Μετσόβου. Την επικαιρότητα αναλύουμε σήμερα με τη βοήθεια του πολιτικού αναλυτή, Προέδρου και Διευθύνοντος Συμβούλου της Εταιρείας Δημοσκοπήσεων του The Point, Δημήτρη Κατσαντώνη. Κύριε Κατσαντώνη, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Θέλω να ξεκινήσουμε από τις ζημιές και θέλω να μου πείτε αν έχει αίσθηση το ΠΑΣΟΚ, αν έχει καταμετρήσει τι μπορεί να του στοιχήσει η υπόθεση Καϊλή. Νομίζω ότι είναι ακόμα στη διαδικασία καταμέτρησης. Σίγουρα υπάρχει ένα πρώτο συμπέρασμα που κατά τη γνώμη μου είναι ότι υπάρχει μία ζημιά. Είναι μία ζημιά, αν μου επιτρέπετε έτσι, από την εμπειρία μου και από κάποια πρώτα επαγγελματικά στοιχεία που έχω, όχι πλήρη. Είναι μία ζημιά περισσότερο στους δυνητικούς ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή όχι στο ήδη διαμορφωθέν δημοσκοπική επίδοση, mm-hmm. ΠΑΣΟΚ, αλλά στην δυνητική του επέκταση προς κάποια μεγαλύτερα ποσοστά από ανθρώπους που είτε ήταν μεταξύ ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ, είτε μεταξύ ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας και έβλεπαν με κάπως θετικό μάτι την εκλογή Ανδρουλάκης στο ΠΑΣΟΚ. Ναι. Αλλά σε αυτόν τον κόσμο έχει κάνει την πιο σοβαρή ζημιά. Mm-hmm. Μετρήσιμη ή επειδή ακόμα είμαστε σε μετασεισμικές ακολουθίες, είναι νωρίς για να πούμε κάτι? Η αλήθεια είναι ότι είναι κάπως νωρίς και γενικά όταν γίνονται κάποιες τέτοιες μετρήσεις τόσο πολύ εν θερμό, γιατί ακόμα είμαστε στα όρια της πρώτης έκρηξης του Qatar Gate. Ναι. Όταν γίνονται τέτοιες μετρήσεις εν θερμό δεν αποτυπώνουν το τελικό αποτέλεσμα, είτε το υποτιμούν είτε το υπερτιμούν αναλόγως στην κατάσταση. Mm-hmm. Νομίζω όμως ότι ναι, οι μετρήσεις δείχνουν ότι υπάρχει ένα τέτοιο πρόβλημα. Ναι, κάτι που ίσως να δούμε σε επόμενες δημοσκοπήσεις να στερεί και τα διψήφια ποσοστά από το ΠΑΣΟΚ. Αυτή τη στιγμή δεν το βλέπω. Ναι. Όπως σας είπα, βλέπω το πρόβλημα ότι είναι στην δυνητική ακτίνα εκλογικής επιρροής του ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή σε ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν με πολύ καλές προϋποθέσεις να ψηφίσουν ΠΑΣΟΚ, ναι, είτε βρισκόμενοι λίγο αριστερά του σήμερα είτε βρισκόμενοι λίγο δεξιά του. Ναι. Στο ήδη επιτευχθέν δημοσκοπικό επίπεδο του ΠΑΣΟΚ δεν νομίζω θα στοιχήσει, ναι, τόσο πολύ. Μπορεί να έχει μια μικρή οριακή επίδραση, ναι, αρνητική βέβαια. Άρα λοιπόν αυτό λειτουργήσε σίγουρα προς όφελος της Νέας Δημοκρατίας, γιατί οι κεντρώοι ίσως να καλόβλεπαν την αλλαγή με Ανδρουλάκη και σε ένα βαθμό βέβαια και στον ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Έτσι είναι και ιδιαίτερα για την πρώτη κατηγορία που αναφέρατε υπήρχε μια κατηγορία πληθυσμού όχι πολύ ισχυρή, συγγνώμη, όχι πολύ ισχυρή, αλλά πάντως θα έδινε στο ΠΑΣΟΚ μια ενίσχυση που θα ήταν αξιοσημείωτη. Μετά την υπόθεση των παρακολουθήσεων είχαν αποξενωθεί, είχαν ψυχρανθεί λίγο σε σχέση με την Νέα Δημοκρατία. Με το θέμα Καϊλή, αυτή η κατηγορία ξαναβλέπει πιο θετικά προς την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας και λιγότερο θετικά προς την πλευρά του ΠΑΣΟΚ. Ναι, το καταλαβαίνω. Είναι σε εξίσου δεινή θέση η Νέα Δημοκρατία και αναφέρομαι στο θέμα που θέσατε, υποκλοπές. Δεν ξέρω βέβαια αν η υπόθεση Σπυράκη παίζει κάποιο ρόλο, η οποία έσκασε προχθές. Δεν το βλέπω τόσο μεγάλη σημασία, σύσσωνος θεωρείται από όλους τους πολιτικούς αναλυτές, αλλά υπάρχει ένα μεγάλο κεφάλαιο που λέγεται υποκλοπές. Αυτό καθιστά τη Νέα Δημοκρατία υπόλογη σε μεγάλο μέρος του εκλογικού σώματος. Θα παίξει ρόλο, έτσι.
Κοιτάξτε, θα παίξει ένα ρόλο στο κλίμα που θα δημορφωθεί, όχι στην εκλογική επίδοση. Μικρό ρόλο θα παίξει, όχι κανέναν, αλλά μικρό ρόλο θα παίξει στις εκλογικές επιδόσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Και το θέμα αυτό έχει προεξοφληθεί, κύριε Μόσχη. Δηλαδή, ό,τι ήταν να διαμορφώσει σαν μετρήσιμο αποτέλεσμα, το έχει διαμορφώσει. Δυστυχώς συνοδεύει σαν σκιά, γιατί είναι πολύ σοβαρό από άποψη θεσμική αυτό το θέμα. Θα συνοδεύει σαν σκιά το πολιτικό κλίμα και τις σχέσεις των πρωταγωνιστών, των τριών μεγάλων πρωταγωνιστών, τις μεταξύ τους σχέσεις. Θα το κουβαλάμε σαν κλίμα, αλλά δεν θα επηρεάσει σημαντικά τη λαϊκή ψήφο, τουλάχιστον πέραν των όσων αυτών ήδη έχουν καταγραφεί. Ξέρετε, θέλω να μοιραστώ μια σκέψη μου μαζί σας, είστε πολύ πιο έμπειρος. Τα δύο τα οποία με φοβίζουν, δεν ξέρω αν έχει βάση αυτό που θα πω. Το μεν πρώτο είναι ότι διαχέεται ακόμα περισσότερο, επειδή λίγο ή πολύ όλοι κάτι έχουν. Αυτό το όλοι οι ίδιοι είναι ανησυχητικό για τη δημοκρατία. Και επίσης το δεύτερο που με απασχολεί και δεν ξέρω αν θα το ξαναδούμε, είναι λόγω αυτής της κατάστασης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Ευρωκοινοβούλιο, συν το ότι τα έχει κάνει μαντάρα κυριολεκτικά όλο το τελευταίο διάστημα η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν αυτό όλο θα ρίξει νερό στο μήλο των ευρωσκεπτικιστών και πάλι. Και τα δύο σχόλιά σας, κύριε Μόσχη, με βρίσκουν απολύτως σύμφωνο, τα θεωρώ απολύτως εύστοχα. Και το πρώτο είναι ένας μυθριδατισμός έκπτωσης της δημοκρατίας, δηλαδή όλοι τα ίδια κάνουν, πάντα γίνονται αυτά, πράγματα δηλαδή απαράδεκτα για τις παρακολουθήσεις. Είναι ένα στις ποιοτικές έρευνες είναι κάτι που το βρίσκουμε, το πάντα γινόντουσαν αυτά, γιατί να ασχοληθούμε τώρα ιδιαίτερα, δηλαδή να παρακολουθείς το πολιτικό σου αντίπαλο, ας πούμε. Είναι ένας μυθριδατισμός που δημιουργεί σταδιακά μια αδυναμία της δημοκρατίας να αντιδράσει σε επικίνδυνες θεσμικές εξελίξεις. Και προφανώς αυτό δημιουργεί αντιπολιτικές τάσεις, όχι απολιτικές, αντιπολιτικές, αντικοινοβουλευτικές, αντιδημοκρατικές τάσεις μέσα στον κόσμο. Τις ισχυροποιεί. Δεν λέω ότι τις κάνει πλειοψηφία, βεβαίως, αλλά τις ισχυροποιεί, και επειδή αυτές οι μειοψηφίες όταν ισχυροποιούνται αποκτούν μια αίσθηση του άτρωτου και του επιθετικού. Ακριβώς. Κάνουν πολύ φασαρία και δημιουργούν μεγάλα ζητήματα. Και δημιουργούν μεγάλα θέματα. Και το δεύτερο σκέλος, ενώ η Ευρώπη, ξέρετε, στην πανδημία αντέδρασε γενικά καλά και το Ταμείο Ανάκαμψης είναι ένα πολύ μεγάλο βήμα, επειδή δημιουργήθηκε πάρα πολύ μεγάλη ασυνονησία με το ενεργειακό και ακόμα συζητάνε πράγματα που θα έπρεπε να τα έχουν αντιμετωπίσει. Και θέματα τα οποία είναι και ανούσια, έτσι, γιατί αυτό το πλαφόν των 180 που αποφάσισαν πριν από λίγο, έτσι όπως τίθεται σε εφαρμογή όταν θα τεθεί, ουσιαστικά είναι σαν να μην υπάρχει. Έτσι. Ναι, ήταν ένας συμβιβασμός για να υποθεί ότι υπάρχει μια απόφαση προς την κατεύθυνση αυτή που θα ήθελε η κοινή γνώμη, αλλά με τέτοιον τρόπο, με τέτοιες δικλείδες που δημιουργεί τα θέματα που λέτε. Και μπορεί να δημιουργηθεί μια, ας το πω έτσι, ευρωσκεπτικιστική τάση επίσης να ενισχυθεί. Και τα δύο είναι πολύ αρνητικά. Θα πρέπει οι πολίτες να τα δουν και τα δύο θέματα αυτά πολύ ψύχρεμα, με όσο το γίνεται περισσότερη ευθυκρισία και αποσοσιοποίηση από εύκολες καταδικαστικές συλλήβδιν απόψεις για το, όπως είπαμε, όλοι οι ίδιοι είναι, όλοι τα ίδια κάνουν. Σωστά, γιατί στο τέλος φτάνουμε στο σημείο να πυροβολούμε τα πόδια μας και δεν το καταλαβαίνουμε. Αυτό φαίνεται τεροχρονισμένα. Έχει ξανασυμβεί. Ναι, βέβαια. Και δεν έχει περάσει και πολύς καιρός. Ακριβώς. Νομίζω όλοι καταλαβαίνουμε. Θέλω να σας ρωτήσω, γιατί ακόμη μετά από όλη αυτή την ιστορία και ό,τι έχει προηγηθεί και με τη φθορά που πάντα έχει μια κυβέρνηση κατά την περίοδο της διακυβέρνησής της, γιατί δεν κεφαλαιοποιεί σε μεγάλο βαθμό φθορές ο ΣΥΡΙΖΑ? Η γνώμη μου είναι, κύριε Μόσχη, ότι είναι η περίοδος της διακυβέρνησης του που χαρακτηρίστηκε από τους πολίτες, όπως φάνηκε και στα εκλογικά αποτελέσματα, ως μη θετική και η οποία είναι αρκετά νοπή ακόμα. Πληρώνει δηλαδή τον τρόπο που μεταχειρίστηκε τη μεσαία τάξη, παραδείγματος χάρη. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Είναι, τι σημαίνει λοιπόν κρίθηκε μη θετική και είναι νοπή? Είναι τα θέματα τα οικονομικά σε σχέση με τη μεσαία τάξη, είναι τα θέματα τα θεσμικά,
πώς αντιμετώπισε θεσμούς όπως είναι η δικαιοσύνη και άλλους δημόσιους τομείς, άλλες δημόσιες περιοχές, πώς αντιμετώπισε τους αντιπάλους με τι ύφος και τι ήθος σε κοινοβουλευτικές και άλλες πολιτικές διαδικασίες. Όλα αυτά είναι νοπά και δεν δημιουργούν εύκολα την προϋπόθεση για να στραφεί κάποιος που απογοητεύεται από τη σημερινή κυβέρνηση να στραφεί προς το προηγούμενο κυβερνητικό κόμμα. Με αποτέλεσμα να υπάρχει μία κατάσταση αδιεξόδου σε αυτόν τον κόσμο, ο οποίος πραγματικά αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε. Όποιος πει ότι ξέρει πώς θα κινηθεί αυτός ο κόσμος, νομίζω θα μιλάει πολύ επιπόλαια. Mm-hmm. Δεν ξέρουμε πώς θα κινηθεί. Ναι. Μάλλον προς την αποχή. Α, μάλιστα. Εκεί βλέπετε να πηγαίνει. Είναι μια προσωπική μου εκτίμηση και δεν ισχυρίζομαι ότι είναι ούτε η τελική μου άποψη και γνώμη, ναι, αλλά ούτε ότι θα γίνει σίγουρα έτσι. Αλλά νομίζω ότι μάλλον θα κινηθεί προς την αποχή. Έχει πέσει το ενδιαφέρον για την πολιτική. Ναι. Το κρατάω γιατί θα σας ρωτάω και στο επόμενο διάστημα γι' αυτό, αν εξακολουθείτε, αν η εκτίμηση φαίνεται και στα ευρήματα. Και τώρα ευθέως σας ρωτάω, βέβαια θα περιμένουμε να περάσει ο κ. Μητσοτάκης από το Μέτσοβο, αλλά ποια είναι η αίσθησή σας, πόσο καιρό θα σας ρωτάω για τα ευρήματα, πότε θα γίνουν οι εκλογές. Και ξέρετε γιατί σας το λέω, γιατί βλέπω πολλά μαζεμένα, δηλαδή επιταγή ακρίβειας. Πριν καλά-καλά τελειώσει το έτος, απευθείας παράταση για το Φεβρουάριο στα τέλη κυκλοφορίας. Market pass, παράταση της επιδότησης στο πετρέλαιο. Με λιγότερα λεπτά ανά λίτρο βέβαια, αλλά παράταση μέχρι το τέλος της σεζόν. Όλο αυτό για κάποιους μυρίζει εκλογές το Φεβρουάριο. Εσείς το βλέπετε αυτό? Διακανονισμοί πάσης φύσεως ρυθμίσεων και δόσεων. Γίνονται πάρα πολλά. Ναι. Κοιτάξτε, ορθολογικά, πώς το βλέπω εγώ, ορθολογικά το Φεβρουάριο να ανακοινωθούν. Mm-hmm. Όχι να ανακοινωθεί δηλαδή η ημερομηνία των εκλογών. Όχι να γίνουν, να διεξαχθούν το Φεβρουάριο. Γιατί πιστεύω ότι ορθολογικά, δεν ξέρω αν συμβαίνει κάτι άλλο που δεν το γνωρίζουμε εμείς και το ξέρει ο Πρωθυπουργός, είναι άλλο θέμα αυτό. Ορθολογικά θα αφήσει έναν-δυο μήνες να οριμάσουν όλα αυτά στην κοινή συνείδηση. Γιατί με το που ανακοινώνω δεν σημαίνει ότι οριμάζουν στην κοινή συνείδηση και πιάνουν τόπο που λέμε στην καθομιλουμένη. Ναι. Δηλαδή υποθέτω ότι ένας σχεδιασμός θα προέβλεπε ότι Ιανουάριο-Φεβρουάριο αφήνουμε να όλα αυτά να λειτουργήσουν, αυξήσεις, συντάξεις, όλα αυτά τα οποία συζητάμε, όλοι αυτοί οι διακανονισμοί, οι επιδοτήσεις, οι επιδόματα κτλ. Ώστε με το που μπαίνουν στην προεκλογική περίοδο αυτό να έχει γίνει κτήμα του περισσότερου κόσμου, ναι, ότι έχουν γίνει θετικά πράγματα, mm-hmm, για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Mm-hmm. Εγώ θα έβλεπα 26 Μαρτίου ή 9 Απριλίου. Νομίζω ότι είναι ημερομηνίες οι οποίες λέω καθαρά προσωπικές εικασίες. Δεν μας επηρεάζει το Πάσχα εκείνη την περίοδο. 9 Απριλίου είναι μια εβδομάδα, είναι το Βαΐον, είναι μια εβδομάδα. Αχα. Πριν το Πάσχα. Ναι. Έτσι οι γιορτές του Πάσχα, που είναι ένας νεκρός χρόνος, χρησιμεύει στο να περάσει και το απαραίτητο συνταγματικό περιθώριο των διερευνητικών εντολών κτλ. Και επιστρέφουμε αμέσως μετά αρχές Μαΐου και κάνουμε, δεν θυμάμαι 5 Μαΐου πότε πέφτει, ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε δεύτερες εκλογές. Ή 12, ναι, δεν θυμάμαι καλά τις ημερομηνίες τώρα. Άρα έτσι όπως είναι τα πράγματα με τις σχέσεις που έχουν όλοι μεταξύ τους, γιατί δίνουν την εικόνα και φαντάζομαι κάπως έτσι είναι. Έχει αγριέψει πολύ η κατάσταση αυτό το όλοι εναντίον όλων. Εσείς δεν βλέπετε να προκύπτει κάτι από την πρώτη κάλπη? Α, όχι, δεν το βλέπω, ναι. Σε καμία περίπτωση, δηλαδή, ακούω και σενάρια όπως ας πούμε συγκυβερνήσεις ΣΥΡΙΖΑ-ΠΑΣΟΚ με κάποιον πρωθυπουργό ο οποίος θα είναι κοινής αποδοχής, δεν θα είναι ούτε από το ένα ούτε από το άλλο κόμμα. Βέβαια, εδώ υπάρχουν και ζητήματα ηθικής τάξης, όπως λέμε στην Ελλάδα, δηλαδή άλλος να είναι ο πρώτος, άλλος να κυβερνάει, πάντα με βάση τις δημοσκοπήσεις, έτσι, δεν ξέρουμε τι θα βγάλει κάλπη. Συνταγματικά και κοινοβουλευτικά αυτό βέβαια προβλέπεται. Ναι, δεν βέβαια είναι κάτι εκτός συνταγματικών. Γιατί αλλιώς θα έδινε εντολή ο πρόεδρος της Δημοκρατίας μόνο στον πρώτο. Ναι. Δεν θα έδινε στους άλλους. Ναι. Πάντως δεν σας προκύπτει πουθενά ότι θα έχουμε συνοικέσια? Όχι, όχι. Εγώ δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Mm. Δεν το βλέπω και υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Ένας από τους λόγους είναι ότι
Αν το ΠΑΣΟΚ αποφασίσει να αραβωνιαστεί κάποιον, mm-hmm. θα του στοιχήσει σίγουρα στην άλλη του πλευρά. Είτε από τη μία πλευρά μιλάμε, είτε από την άλλη, έτσι. Ναι. Άρα, και επειδή το δοκίμασε την περίοδο 2011-2015, δεν θα ήθελε να την ξαναπατήσει. Όχι, νομίζω ότι η βαθύτερη επιθυμία του ΠΑΣΟΚ είναι να μείνει εκτός κυβέρνησης, να σχηματιστεί μια κυβέρνηση, όχι να μείνει ο τόπος φυσικά. Και να μην είναι αυτό μέσα. Αλλά αν γίνεται να μην είναι το ίδιο μέσα. Ίσα που παρακαλάει να σχηματίσει αυτοδύναμη κυβέρνηση ο Μητσοτάκης. Εγώ στη θέση τους τουλάχιστον θα παρακαλούσαν. Ναι, σωστά. Να τα λέμε ευθέως τα πράγματα. Εμείς τουλάχιστον έχουμε κάθε λόγο να τα λέμε. Τώρα, η αυτοδυναμία για το Μητσοτάκη, πόσο εύκολη είναι, δηλαδή από ποιο ποσοστό και πάνω θα την επιδιώξει? Ακούω στο ΣΥΡΙΖΑ να λένε πού να φτάσει στο 37 άμα κλειδώσεις στο 30, 31 ή και 32. Αυτά μου τα λένε βέβαια με κλειστά μικρόφωνα, γιατί δεν θα ήθελε ποτέ κάποιος από το αντίπαλο κόμμα να μιλήσει για το άλλο και να μιλάει για πρωτιές. Ναι, σωστά. Ναι, φαίνεται ότι η πρωτιά είναι κάτι που δεν αμφισβητείται στην πλευρά της Νέας Δημοκρατίας. Η αυτοδυναμία βέβαια είναι συνάρτηση του ποσοστού των κομμάτων που θα μείνουν εκτός Βουλής. Έτσι. Ναι. Του αθρηστικού τους ποσοστού. Αυτό είναι κάτι αρκετά ρευστό προς το παρόν. Δηλαδή όσο πιο πολλοί μένουν έξω, τόσο καλύτερα για το πρώτο κόμμα. Ναι, κατεβαίνει ο πήχης αυτοδυναμίας. Μάλιστα. Εγώ υπολογίζω ότι αν επιβεβαιωθούν τα δημοσκοπικά ευρήματα για το ποσοστό των κομμάτων που μένουν εκτός Βουλής, επαναλαμβάνω, αθρηστικά, θα μπορούσε με 36,4 να σχηματίσει κυβέρνηση. 36,4% εννοώ. Mm-hmm. Είναι δηλαδή ένα από τα πιθανά σενάρια, τέλος πάντων, το ποσοστό των κομμάτων που θα μείνουν εκτός Βουλής να είναι προς το διψήφιο και έτσι με 36,4%, 36,8% να μπορεί να σχηματίσει μια οριακή βέβαια αυτοδυναμία. Άρα θα το θεωρήσει οποιοδήποτε ποσοστό άνω του 30 λογικό να παλέψει την αυτοδυναμία ο Μητσοτάκης. Ναι, ναι. Πατώντας προφανώς και στο ότι δεν θα θελήσει το εκλογικό σώμα ταλαιπωρία, φασαρία, αναστάτωση. Σίγουρα, σίγουρα. Και η οικονομία και όλοι όσοι επηρεάζονται από την οικονομία, που είναι πάρα πολύ μεγάλο πλήθος ανθρώπων. Δεν μιλάω μόνο για τους μεγάλους επιχειρηματίες ή τις μεγάλες επιχειρήσεις. Ένα σωρό κόσμος. Και επίσης εδώ πρέπει να δούμε και το εθνικό ζήτημα, κύριε Μόσχη, γιατί... Θα σας πήγαινα και σε αυτό. Το κράτησα για το τέλος. Πείτε μου όμως, ναι, είναι πολύ σημαντικό. Και νομίζω τον βοηθάει το Μητσοτάκη αυτή η φασαρία με την Τουρκία. Βεβαίως τον βοηθάει, με την έννοια πια ότι κανείς δεν θέλει να δημιουργούνται πολιτικά προβλήματα όταν έχεις εθνικά προβλήματα. Τα εσωτερικά σου πρέπει να τα έχεις λυμένα. Συνεπώς, μια γρήγορη αποκατάσταση κυβερνητικής σταθερότητας λειτουργεί υπέρ του πρώτου. Μια αίσθηση του κόσμου ότι χρειάζεται γρήγορη κυβερνητική σταθερότητα λειτουργεί υπέρ του πρώτου, γιατί όταν έχεις απειλές, προκλήσεις, επιθετικότητα, αυτά που βλέπουμε όλοι από την πλευρά του Ερντογάν, δεν μπαίνω σε συζήτηση αν τα εννοεί, δεν τα εννοεί, αυτός τα διαχειρίζεται για εσωτερικούς, τα εργαλοποιεί για εσωτερικούς λόγους. Αυτό είναι άλλης κατηγορίας θέμα. Αλλά εφόσον υπάρχει ως περιβάλλον κλίμα, δεν μπορεί κανείς να το αγνοήσει και να τρενάρει και να πει ενδεχομένως πάμε και σε τρίτες εκλογές. Θα είναι και λάθος επί της ουσίας, αλλά και θα χτυπήσει πολύ άσχημα στον κόσμο. Ναι. Σωστά. Για αυτούς τους λόγους. Και κάτι τελευταίο. Είπατε προηγουμένως ότι το βλέπετε και στις μετρήσεις που έχετε στα χέρια σας, ότι η υπόθεση υποκλοπών δεν πολύ παίζει ρόλο. Τέλος πάντων, έχει προεξοφληθεί. Είναι σωστή ορολογία που χρησιμοποιήσατε. Και η περίπτωση ΠΑΣΟΚ, Καϊλή, Κατάργκεϊτ κλπ. Θα έχει προεξοφληθεί εφόσον δεν έχουμε κάτι θεαματικό, κάποια αλλαγή μέχρι τις κάλπες. Άρα λοιπόν το πεδίο το οποίο θα παίξει ρόλο κατά βάση είναι η ακρίβεια, έτσι. Κατά βάση είναι το οικονομικό στοιχείο, είναι η ακρίβεια στα σούπερ μάρκετ και οι τιμές που πληρώνουμε όλοι για την ενέργεια στις μικρές επιχειρήσεις και στα σπίτια μας. Ναι.
ασφάλεια. Κοιτάξτε, δεν είναι τόσο μεγάλο, υπάρχει σαν ένα ζήτημα. Έχει να κάνει όμως με τις περιοχές. Αλλού έχει μια αξιοσημείωτη δημοσκοπική παρουσία το θέμα της ασφάλειας. Όταν λέμε την ασφάλεια με την έννοια της έναντι σε εγκληματικότητας, μάλλον εννοούμε. Ναι, ναι, ναι. Έχει να κάνει με τις περιοχές. Δεν είναι παντού το ίδιο και θα έλεγα δεν είναι ένα εθνικό πρόβλημα. Δεν διαπερνά όλη τη χώρα αυτό το ζήτημα. Το θέμα όμως, θα με επιτρέψετε να προσθέσω, το θέμα της εργασιακής και της κοινωνικής ασφάλειας είναι κάτι που μπορεί να μην γεμίζει τους τίτλους στα δελτία μας ή στους εφημερίδες. Αλλά σίγουρα γεμίζει το πίσω μέρος του μυαλού του εκλογικού σώματος. Είναι σίγουρα αυτό που λέτε. Είναι σίγουρα κάτι που υπάρχει από κάτω πολύ δυνατό σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Κύριε Κατσαντώνη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Θα τα πούμε μετά τις γιορτές βέβαια και θα τα λέμε τακτικότερα. Να περάσετε καλά. Καλή χρονιά. Καλές γιορτές. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, θα διακόψουμε για λίγο στο σημείο αυτό. Θα κάνουμε διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με το κεντρικό δελτίο ειδήσεων.